20 Φεβρουαρίου 1830. Η απάντηση των μεγάλων δυνάμεων στο Λεοπόλδο για την Ελλάδα. Στις αρχές Φεβρουαρίου του 1830 ανακηρύχθηκε η ίδρυση του Βασιλείου της Ελλάδας. Οι μεγάλες δυνάμεις είχαν υπογράψει τα λεγόμενα πρωτόκολλα της ανεξαρτησίας, προτείνοντας ως ηγεμόνα του νεοσύστατου κράτους το 40χρονο πρίγκιπα Λεοπόλδο. Ο Λεοπόλδος ήταν ο τριτότοκος γιος του Φραγκίσκου Δούκα της Σαξονίας, του Κόμπουργκ και της Γκότα. Η Σαξονία είναι γερμανικό κρατήδιο με πρωτεύουσα τη Δρέσδη, το Κόμπουργκ είναι πόλη του κρατηδίου της Βαβαρίας και η Γκότα παρομοίως είναι πόλη του κρατηδίου της Θουριγκίας. Ο Λεοπόλδος γνώριζε προσωπικά τον κυβερνήτη της Ελλάδας Ιωάννη Καποδίστρια και μεταξύ τους είχε δημιουργηθεί αμοιβαίος σεβασμός και αλληλοεκτίμηση. Όταν οι μεγάλες δυνάμεις ανακοίνωσαν την πρότασή τους προς τον Λεοπόλδο, ο Καποδίστριας ανέπτυξε ακόμα πιο συχνή επικοινωνία μαζί του, εκθέτοντάς του την επικρατούσα κατάσταση στην Ελλάδα. Έτσι ο Λεοπόλδος ενημερώθηκε για τις αδικίες που είχαν υποστεί οι επαναστατημένοι Έλληνες, για τις διεκδικήσεις τους και για τις άθλιες συνθήκες υπό τις οποίες ζούσαν. Ο Λεοπόλδος ήταν πρόθυμος να αποδεχτεί τον ελληνικό θρόνο και συνεπώς να επομιστεί την ευθύνη για τη δημιουργία ενός κράτους κυριολεκτικά από το μηδέν. Όμως η επιτυχία αυτού του εγχειρήματος απαιτούσε την εξασφάλιση ορισμένων προϋποθέσεων, τις οποίες επικοινώνησε ο Λεοπόλδος στις μεγάλες δυνάμεις κατόπιν συνεννόησης με τον Καποδίστρια. Έτσι, ο Λεοπόλδος διατύπωσε στις μεγάλες δυνάμεις μία σειρά αξιώσεις για να δεχθεί τον ελληνικό θρόνο, τις οποίες χαρακτήρισε ζητήματα ασφαλείας για την νεοσύστατη πολιτεία. Στις 20 Φεβρουαρίου 1830 λοιπόν, οι μεγάλες δυνάμεις, δηλαδή η Μεγάλη Βρετανία, η Γαλλία και η Ρωσία, υπέγραψαν ένα πρωτόκολλο, με το οποίο ουσιαστικά απαντούσαν στις απαιτήσεις του Λεοπόλδου. Αυτές αποδέχτηκαν το αίτημα για παραμονή ενός ακόμη έτους των γαλλικών στρατευμάτων, που ήδη βρίσκονταν στην Πελοπόννησο και που πλέον θα τίθεντο υπό τις διαταγές του. Επίσης, οι μεγάλες δυνάμεις θα εγγυόνταν τη γενικότερη ασφάλεια του νεοσύστατου βασιλείου για τα πρώτα χρόνια της ύπαρξής του, παρέχοντας οικονομική στήριξη για τη συγκρότηση του κράτους. Όμως, ο Λεοπόλδος είχε υποβάλει ένα ακόμα ζωτικής σημασίας αίτημα, τη διεύρυνση των συνόρων του βασιλείου, ζητώντας την προσάρτηση της Κρήτης και των Ιωνίων νήσων. Αυτό είχε ως εφαλτήριο την επιχειρηματολογία του Καποδίστρια περί χερσαίας και θαλάσσιας ασφάλειας του κράτους και εν γέννη περί ζωτικού χώρου. Όμως, οι μεγάλες δυνάμεις ήταν ανένδοτες ως προς αυτό το αίτημα, απορρίπτοντας το ομόφωνα. Έτσι, ο Λεοπόλδος απέρριψε την πρόταση για ανάληψη της ηγεσίας του νεοελληνικού κράτους, θεωρώντας ότι αυτό δεν θα ήταν βιώσιμο σε τόσο περιορισμένα σύνορα. «Θέλω να κάνω καλό σε μια χώρα που έχει ανάγκη από τεράστια έργα ανοικοδόμησης», έγραφε ο Λεοπόλδος στον Καποδίστρια. Στις 21 Μαΐου του ίδιου έτους ο Λεοπόλδος απάντησε επισήμως στις μεγάλες δυνάμεις, γράφοντας μεταξύ άλλων το εξής: «Εφόσον δεν μπορώ να εγγυηθώ στους Έλληνες την ασφάλεια των εδαφών τους και την εδραίωση της ανεξαρτησίας τους σε μία μόνιμη και αξιοπρεπή βάση, δεν δύναμαι να αποδεχθώ τον θρόνο». Τελικά ο Λεοπόλδος στέφθηκε πρώτος βασιλιάς του Βελγίου έναν χρόνο αργότερα και οι απόγονοι του παραμένουν στο ανώτατο θεσμικό αξίωμα του κράτους του έως σήμερα. Η οικογένεια του Λεοπόλδου συνδέθηκε με μεγάλους βασιλικούς οίκους της Ευρώπης, αφού ο ένας ανιψιός του παντρεύτηκε τη βασίλισσα Βικτόρια της Μεγάλης Βρετανίας, ένας άλλος τη βασίλισσα Μαρία τη δεύτερη της Πορτογαλίας και ένας τρίτος ήταν ο γενάρχης του νεότερου βασιλικού οίκου της Βουλγαρίας. Όσον αφορά τις εδαφικές διεκδικήσεις του Λεοπόλδου, τα Ιόνια νησιά προσαρτήθηκαν στο ελληνικό κράτος 34 χρόνια αργότερα, το 1864, και η Κρήτη 83 χρόνια αργότερα, το 1913.